Γεια σε όλους! Είμαι ο Παναγιώτης από το Outdoors University και σε αυτό εδώ το βίντεο είμαι στο βουνό για να φτιάξω με ένα κομμάτι πανί ένα χαμηλού προφίλ καταφύγιο. Θα μαγειρέψω με πολύ ωραία παρέα ένα πολύ λαχταριστό γεύμα. Θα έχουμε μια πολύ ωραία συνάντηση με έναν απρόσμενο επισκέπτη και θα περάσω μια βροχερή βραδιά στο βουνό. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, θα είναι πολύ ωραία. Το βρήκα. Φύγαμε για την κουζίνα. Είναι μια μικρή διαδρομή μέχρι την κουζίνα, αλλά εκεί μπορώ να ανάψω φωτιά. Κάτι ακούω εκεί πίσω. Πρέπει να έχει κόσμο. Hey, Panos! Aloha! Hallo, Panos! Από το Ρουμάνι. Hai după serpita. Hallo Leute! Te hace fuego sin tener mechero ni nada. Και έχουν και αναμένη φωτιά. Εντάξει, καλύτερα δεν γίνεται. Oh. ¿Sabes? Algo que quiero pensar que sí. Se puso loco a buscar. Algo aquí en el baño. Una persona pasa por esto. Está en el terreno de... Μαγιά και λίγη ζάχαρη. Με το μάτι. Τέλειο. Και τώρα τα αφήνουμε να φουσκώσει.
Good job! Es que esto es. Y estamos en verano. Με πιέζουν να φάω. Με πιέζουν. Ya. Θα φάω. Παν του Μάκα. Σπεσιαλιτέ από την Καταλωνία. Με τον Παρδόν. Χάλια. Χάλια. Ay, 10 λεπτά ακόμα και είναι έτοιμες. Sí, ¿no? Lo he hecho bien. Mira ahí abajo. Felsi. A ver ahí. ¿Cómo es el golpecillo? Está ahí abajo. Yo en Tenerife. Pero. Sí, sí, sí. Con cada ahí. Te compras todo. Hasta Corcón. Dale. No. Soy así de productiva. Soy como el Cárpato. Los carpas. No, Krishna. Надо și pe mine că mă vede. E frumoasă, că nu e și... Pero contra este. Hemos metido un gol. Y. The real magic. Now where? Ah, ok. Se dedicaba todavía ahora, para que veas, era militar. Había 5 o 6 meses viviendo con mi madre. ¿Qué? Y estábamos cuidando a un pequeño, ex pareja. Y ese chico, ¿para qué tengo yo que aguantar estas? Y conocí a un chico, era del infierno, que ahí trabajando para él. Que no podía escapar, era como... Y ahí conocí a el que iba, vamos, es que era como una película. Dices, wow. Εντάξει, τι να πω τώρα. Τι να πω. Luego a él le cogieron, le metieron en la cárcel. Ευχαριστούμε Θεέ. Το μενού σήμερα λέει πίτα με κοτόπουλο, μπέικον κασέρι, ντοματούλα, κρεμμυδάκι και πατατούλες ψημένες στα κάρβουνα. No se entendió nada. Es que yo no quiero esta vida. Yo quiero tener un trabajo, llegar a mi casa, acostarme y vivir tranquilamente. Del trabajo que yo puedo hacer. No quiero dinero fácil, es que no lo quiero. Me separé de él y me fui a Granada. Αριστούργημα. Lo único que cuenta. Guarda, no. Que tengo la noche que se llama Mar. Primo. Creo que Vamos, primo. es primo. Pero tú no le digas nada porque él no confía en nosotros, no sé por qué. Que estuvimos con... Yeah. Todos que hablan español. ¿Quién? Yo, joder, ya. Qué grave. Con comida sí se fía. No. Un perro. Ah, no. Ya, te lo Ah, no. dije. Me lo llevo a casa. Me lo llevo a casa. Man, das ist Ah, highlight. das ist ja. ¿Ah? Banana με Kinder. ¿Tienes otro tenedor, amores? Ya, claro. Was a Batman. Nice to meet you. Schlaf gut. Schlaf gut, ja. Ώρα για το καταφύγιο. Παραλίγο πτώση καλή. Είναι απίστευτο το πόσο εύκολο μπορεί να χαθεί στο δάσος τη νύχτα.
Εάν το μονοπάτι δεν είναι πεντακάθαρο, θέλει μεγάλη προσοχή. Είναι πολύ ωραία να ρίξεις και να βρίσκεις το κρεβάτι σου έτοιμο. Αμάν. Και αφού έφτασα στο καταφύγιο και μπήκα στο κρεβάτι μου, άρχισε να ψυχαλίζει. Καλύτερα δεν γίνεται. Ώρα για ύπνο, τα λέμε το πρωί. Καλημέρα. Πρωινό ξύπνημα με συναυλία. Ώρα σιγά σιγά να σηκωθώ και να ξεκινήσω να μαζεύω. Άλλο ένα μέρος που με φιλοξένησε σαν στο σπίτι μου. Αυτό ήταν το μονοπάτι στο οποίο χάθηκα χθες. Με το φως της μέρας φαίνεται καλύτερα, αλλά το βράδυ μπορεί να χαθείς εύκολα. Και επειδή το μέρος από το οποίο μπαίνεις στο μονοπάτι δεν είναι ξεκάθαρο, σε μπερδεύει ακόμα περισσότερο. Και αυτό είναι το μέρος που ψήσαμε χθες. Δεν υπάρχει ούτε ένα σημάδι ότι κάποιος έψησε εδώ χθες. Ούτε πεταμένα σκουπίδια, ούτε πεταμένα ξύλα, ούτε τίποτα. Και καλό θα ήταν με αυτόν τον τρόπο να λειτουργούμε όλοι. Ένα καταφύγιο για ξωτικά. Και κάπου εδώ αυτή η περιπέτεια έφτασε στο τέλος της. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο και αν περάσατε όμορφα σε αυτή την περιπέτεια μαζί μας, κάντε του μια κοινοποίηση και κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα καινούριο. Και αν θέλετε να μας στηρίξετε ακόμα περισσότερο, γίνετε μέλη στο κανάλι μας στο YouTube και ρίξτε και μια ματιά στην περιγραφή. Θα βρείτε προϊόντα merchandise στο Outdoors University, όπως μπλουζάκια, κούπες, τσάντες και πολλά άλλα. Ένα link για τη σελίδα μας στο Patreon και ένα link για τη σελίδα επιρροής μας στο Amazon, στην οποία μπορείτε να βρείτε εξοπλισμό τον οποίο χρησιμοποιούμε στα βίντεο μας. Και μην ξεχνάτε, εάν θέλετε να ζήσετε μια εμπειρία με το Outdoors University, μπείτε στην ιστοσελίδα μας και συμπληρώστε το μικρό ερωτηματολόγιο που φτιάξαμε για εσάς. Να είστε καλά και να περνάτε τέλεια. Τσάου!